καρδιά από μοσχαράκι γάλακτος, σπλήνες από μοσχαράκι γάλακτος με τα γλυκάδια τους, παχύ έντερο από πρόβατο. Μαντέψτε τι θα φτιάξουμε. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφάκι μου, τον Ανδρέα, κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Green Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Σήμερα θα σας δείξουμε έναν εκλεκτό ελληνικό μεζέ που ψήνεται στα κάρβουνα. Και πάντα εμείς οι Έλληνες, τους εκλεκτούς μεζέδες, τους συνδυάζουμε με εκλεκτική παρέα. Καλά ψησίματα. Έτσι ακριβώς. Και ο εκλεκτός μεζές είναι το σπινάντερο. Καλά ψησίματα και από μένα. Κόβουμε την καρδιά. Αφαιρούμε όλα τα σκληρά κομμάτια. Τις τραχείες. Την ανοίγουμε ξανά. Εάν υπάρχει αίμα μέσα, την πλένουμε καλύτερα. Τη φιλετάρουμε, γιατί θα χρειαστεί να την κόψουμε σε λωρίδες. Κόβουμε σε λεπτές λωρίδες. Θα χρειαστείτε καλό κοφτερό μαχαίρι. Συνεχίστε κατά τον ίδιο τρόπο για να πάρουμε λεπτές μακριές λωρίδες. Κατά τον ίδιο τρόπο θα κόψουμε σε λωρίδες και τη σπλήνα μαζί με τα γλυκάδια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα κοφτερό ψαλίδι για αυτή τη δουλειά. Εγώ προτιμώ να δουλεύω με τα μαχαίρια. Πλένουμε το παχύ έντερο πάρα πολύ καλά, περνώντας άφθονο νερό μέσα. Και εξωτερικά, όπου υπάρχουν βρωμιές, καθαρίζουμε. Για 1 κιλό περίπου καρδιά μοσχαρίσια από μοσχάρι γάλακτος και σπλήνες μοσχαρίσιες από μοσχαράκι γάλακτος θα χρησιμοποιήσουμε 12 γραμμάρια αλάτι καλό με 1 γραμμάριο πιπέρι. Κάνουμε ομοιόμορφη κατανομή ανακατεύοντας συγχρόνως. Πλώνουμε την πόλια όσο είναι και το μήκος από το παχύ έντερο και ξεκινάμε να τοποθετούμε καρδιά και σπλήνα εναλλάξ. Θα το κάνουμε τόσο χοντρό ούτως ώστε να μπορεί να χωρέσει μέσα στο παχύ έντερο. Ανάλογα λοιπόν με το παχύ έντερο που έχουμε θα κάνουμε και το πάχος από τη γέμιση. Βάζουμε και μερικά γλυκάδια. Προσπαθούμε να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή, βάζοντας καρδιά, σπλήνα, σπλήνα, καρδιά. Χρειάζεται υπομονή να γίνει σωστή κατανομή. Όλα τα εκλεκτά, Ανδρέα, θέλουν υπομονή και πολύ μεράκι. Σωστά.
Σε αυτό το στάδιο μπορούμε να βάλουμε λίγο σκόρδο. Θα υπολογίσετε περίπου 3 κοιλίδες σκόρδο ψιλοκομμένο για 1 κιλό σπλήνα και καρδιά μαζί. Και συνεχίζουμε. Και προσθέτουμε και σκορδάκι. Ξανά. Τώρα είναι τα δύσκολα, το τύλιγμα. Φαίνεται να είναι δύσκολο, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι. Έτσι το βλέπω κι εγώ. Το δύσκολο είναι σχετικό. Απλά πρέπει να είσαι και λίγο δεξιοτέχνης. Να σ' αρέσουν και οι καλοί μεζέδες. Ακόμα βασικότερο. Μετά όλα γίνονται εύκολα. Τώρα ήρθε η ώρα να το περάσουμε μέσα στο παχιέντερο. Θα σας δείξουμε την τεχνική, η οποία είναι πολύ εύκολη. Μάλλον το παχιέντερο θα περάσουμε απ' έξω. Θα προσπαθήσουμε να το περάσουμε. Δεν το γυρίζουμε ανάποδα, είπαμε, το μέσα έξω. Διπλώνουμε λίγο την άκρη προς τα μέσα και ερχόμαστε να ξεκινήσουμε το πέρασμα και αφήνοντας να γλιστρήσει το έντερο έξω από τη γέμιση. Το έντερο δηλαδή θα έρθει το μέσα έξω στο τέλος. Δύσκολο είναι λίγο να κάνουμε την αρχή. Μετά θα πάει μόνο του. Να το. Βλέπετε. Είναι πολύ εύκολο. Αφού περάσουμε όλη τη γέμιση μέσα, δένουμε τις άκρες πολύ καλά. Βλέπετε έχουμε ένα υπέροχο, ομοιόμορφο σπλινάντερο. Απλώνουμε τα κάρβουνα κατά μήκος όσο θα είναι και το σπλινάντερο. Βαμβάκι με ενόπνευμα στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Σουβλίζουμε ζιγ-ζακ. Εδώ θα χρειαστούμε και βοήθεια βέβαια, γιατί ένας να το κάνει είναι λίγο δύσκολο. Καλό είναι να το δέσουμε στις άκρες. Καλό είναι όταν το σπλινάντερο είναι μεγάλο να δέσουμε και την κούρβα, χαλαρά.
Έτοιμο για ψήσιμο. Περιμένουμε να γίνουν τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα. Έτοιμοι για ψήσιμο. Έτοιμο και το σπινάτερο. Ήρθε η ώρα για ψήσιμο. Δυνατή φωτιά και ψήνουμε σε απόσταση από τη φωτιά. Στην αρχή το πάμε σιγά. Χαίρεσαι να το βλέπεις να γυρίζει. Τώρα ψήνουμε πολύ κοντά στη φωτιά και καλό είναι να το περάσουμε με αλατό νερό. Ψήνουμε σε πάρα πολύ δυνατή φωτιά κοντά στα κάρβουνα. Έτσι πρέπει. Δέκα λεπτά πριν ολοκληρωθεί το ψήσιμο, ανοίγουμε τη φωτιά. Φουλ. Βλέπετε πόσο δυνατή είναι η φωτιά. Αφρίζει έντονα σε όλο το μήκος. Βγάζουμε πριν σταματήσει να αφρίζει. Είναι έτοιμο. Το βγάλαμε στην εξωτερική πάνω θέση και τυλίγουμε με αλουμινόχαρτο για 6-7 λεπτά. Περιμένουμε. Ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε. Για να δούμε. Καλοψημένο και βουδιάζει. Κόβουμε σε λεπτά κομματάκια με καλό κοφτερό μαχαίρι. Μπορούμε, αν θέλουμε, να συμπληρώσουμε με λίγη αλατορίγανη. Για δοκίμασε, αδερφέ. Εξαιρετικό. Απίθανο. Τέλειο. Ο καλύτερος μεζές. Δεν έχω λόγια να περιγράψω.